Σε πλήρη εξέλιξη βρίσκονται οι διαδικασίες για την υπογραφή της σύμβασης με την κοινοπραξία που αναδείχθηκε μέσα από τον διαγωνισμό για την Πανεπιστημίουπολη, προκειμένου να ξεκινήσει αυτό το μεγάλο έργο στο οποίο η Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας δίνει ιδιαίτερη προτεραιότητα. Αναμένεται τις επόμενες ημέρες, και εφόσον έχει ολοκληρωθεί όλη η διαδικασία ενστάσεων και της δημοπράτησης που έγινε, η υπογραφή της σύμβασης με την κοινοπραξία για την εγκατάσταση του αναδόχου, ώστε να μπούμε στο παραγωγικό πλέον κομμάτι της Πανεπιστημιούπολης και όλου του εγχειρήματος, που είναι ένα πολύ μεγάλο εγχείρημα με πολύ έτσι μεγάλη χρηματοδότηση από το πρόγραμμα του ΕΣΠΑ. Σύμφωνα με τις πληροφορίες, η σύμβαση με τον ανάδοχο θα υπογραφεί μέσα στον Αύγουστο και αφού προχωρήσουν όλες τις διαδικασίες θα γίνει στη συνέχεια η εγκατάστασή του προκειμένου να ξεκινήσει το έργο. Την υπογραφή η σύμβαση, η οποία προγραμματίζεται για μέσα στον Αύγουστο, από όσο γνωρίζω από τις υπηρεσίες, θα υπάρξει η διαδικασία μετά της εγκατάστασης του εργολάβου και του ξεκινήματος των πρώτων εργασιών. Χρονικά δεν μπορώ να το προσδιορίσω, αν με ρωτάτε αυτό. Είναι θέμα των διαδικασιών που θα ακολουθηθούν, προκειμένου να υπάρχουν όλα τα τυπικά έγγραφα από πλευράς της κοινοπραξίας και του αναδόχου, τον έλεγχο που χρειάζεται να γίνει από πλευράς της Διεύθυνσης Τεχνικών Έργων της Έδρας, ώστε να προχωρήσουμε στην τελική εγκατάσταση του εργολάβου.